Διάθεσον αυτού τους ορθανούς στην διανία, εις το αυγάσαν αυτότητας μου την Ευαγγελία σου. Σύνταξαν την ζωή αυτού, άγγελος φωτεινών, βιώμενον αυτό βάση πελισμένου, από την αντίνα του θερμινού, από τον ανήμιο στιγμό του άκραν μάθων των νερών, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εξέλασαν από αυτού πάνω των νερών και αγάπτων αίμα, και κρυφέν και απολεύαν αυτού την καρδία. Εξέλασαν από αυτού πάνω των νερών και αγάπτων αίμα, και κρυφέν και απολεύαν αυτού την καρδία. Εξέλασαν από αυτού πάνω των νερών και αγάπτων αίμα, και κρυφέν και απολεύαν αυτού την καρδία. Πνεύμα χάρης, πνεύμα αποτελείας, πνεύμα ειδωλολατρίας και πάσης πλεονεξίας, πνεύμα ψεύδους και πάσης αφασίας την αρνημένης κατά την έσκαση του διαβόλου. Και πίσω αυτόν, το λόγο των λογικών της Αγίας Φήμης του Χριστού, του μεραστήνιων της Εκκλησίας, του σκέλος για δέμα, ιών φωτός και κληρονόμου της Βασιλείας σου. Είναι κατά της τελελάσεων της άπρας, και φυλάξας της αργίδα άπιστον, και διατηρήσας το κενό αμόλυτον, ήδη της μακροσάνης Βασιλείας του. Άρρητη και ειλικρινής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού με το ευλογητός εις το Παναγίου και αγαθό, και το οποίο σου πνεύμα την ίδια ή στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αποτάσεις όταν αγκεπάσεις αυτόν και πάση λατρεία αυτόν και πάση πλαίσια αυτόν και πάση μοντιακού. Αποτάσεις. Αποτάσεις όταν αγκεπάσεις αυτόν και πάση λατρεία αυτόν και πάση πλαίσια αυτόν και πάση μοντιακού. Αποτάσεις όταν αγκεπάσεις αυτόν και πάση λατρεία αυτόν και πάση πλαίσια αυτόν και πάση μοντιακού. Απετάξεις όταν απετάξεις σωτανά. Απετάξεις σωτανά. Και αγγίξησον και έσκησον αυτό. Συντάσσει το Χριστό, συντάσσω. Συντάσσει το Χριστό. Συντάσσει το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό, συνεταξά. Συνετάξω το Χριστό. Συνετάξω το Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτό, ως βασιλείς. Πιστεύω σε έναν Θεό Πατέρα Πατρικά, τον Αγίου και ήμουν και γη τώρα πάνω πάνω την Καλάβη. Και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστό, τον Υιό του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός και νηστέντα το πάνω των αιώνων. Πώς εκ φωτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ουκ ηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιον τα πάντα γέννητα. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την μετέρα σωτηρία, καταστώντα εκ των ουρανών, και τα σποσέντα εκ μέσα από τους Αγίους και Μαρίας του Ασθένους και Μαστροπίσαντα. Τα προθέντα υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα θέντα, και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τα γραφά, και ανεστώντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός, και πάλι μεσχόμενο μεταδόσεις, πριν εζώντας και νεκρούς, ούτε βασιλείας, ούτε εξετέλος, και εις το πνεύμα του Άγιον, το Κύριον, το Σοφιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το συμπατρί και Υιός συντοσκηνόμενο, και συντοξοζόμενο, το ευαλήν αδιάδικο Χριστόν. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις βάθεσιν αμαρτιών, προσωπώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Συντάξω το Χριστό. Συντάξω το Χριστό. Συντάξω το Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτόν Βασιλή και Θεό. Πιστεύω εις έναν Θεό Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών και πάντων διαοράτων. Και εις έναν Κύριο Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού και μονογενή, τον εκ του Πατρός και νηστέντα των πάντων των αιώνων. Πώς εκ φωτός Θεόν αληθινών, Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ούτε ηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιον τα πάντα γέννητο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημέρα της σωτηρίας, κατελθόντας των ουρανών, εξαρχοθέντας πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Ασθένους και Μαστροπίσαντα. Τα προτείνονται υπερ ημών, Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα θέντα, και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τα γραφά. Και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενα εκ δεξιών του Πατρός, και πάλι μεσχόμενος μεταδόξης, πριν εζώντας και νεκρούς, ούτε βασιλεία του εξετέλους. Και στο πνεύμα του Άγιον, το Κύριον των Σοφιών, τον εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το σύμπατρι και Υιός συντοσκηνούμενο και συντοξαζόμενο, το ραλίζοντα των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ομολογώ εν βάπτισμα εις βάθεσιν αμαρτιών, προσωπώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Συντάξω Χριστό. Συντάξω Χριστό. Συντάξω Χριστό. Πιστεύεις αυτό. Πιστεύω αυτό Βασιλή και Θεό. Πιστεύω εις έναν Θεό Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών και πάντων διαοράτων. Και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστό, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός
μηθέντα προπάνω των αιώνων. Μόλις κοντός θεώραν κοινών εξαιρού αληθινού, γεννηθέντα ουκ λιπέντα, ο προμήθυλος Παναγρήτης δαπάνα γένετος. Το δοκιμάσουν ανθρώπους και δια την ημέρα σωτηρία, κατεστώντα εκ των ουρανών και τα νηστέρα εκνεύματος Αγίου και Μαρίας της Αθήνας και μας προμήθεντα. Τα προτέντατα υπερημών, επί Ποντίου Πιλάτου, και παθώνα και τα φέρτα, και αμεστάντα την ημέρα κατά τα φάτα. Και αμεστώντα εκ τους ουρανούς, και πεζόμενα με το Υιό του Πατρός, και πάλι μεσόμενος με τα δόξη, και είναι ζώντας και νεκρούς, ούτε η βασιλεία, ούτε εστερέλος. Και εις το πνεύμα του Άγιον, το Κύριο, του Δομιό, το εις του Πατρός εκπορευομένο, το τύπα δίκαια έτσι το κείμενο και το προστατώμενο. Το λαλίκα διάκοπο μητρό. Εις μίαν Αγίας Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Ομολογώ εμάς και μαθητάς στην Αναστιών. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Συνετάξω Χριστό. Συνετάξω Χριστό. Συνετάξω τον Χριστό. Και προσκύνησαν αυτό. Προσκυνώ Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα. Τριάδα ομοούσιο και αχώριστο. Προσκυνώ Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα, τριάδα ομοούσιο και αχώριστο. Κυρίου Δεϊτό, Δέσσερα Κύριο Δεσπό, προσκάλεσε τον δούλο σου Κωνσταντίνο προς το Άγιο σου Πόλιμο και καταξίωσαν αυτόν τους εγγάτες κάποιες χάριτες του Αγίου σου Βαπτίσματος. Απόδειξαν αυτού την πατριότητα και αναγέννησαν αυτόν στην ζωή των αιώνων. Και πλήρωσαν αυτόν στο Αγίου Συνόδου Νάμες της ένας του Χριστού σου. Είναι μικρή στέκα στο σώματο σου, αλλά δεν είναι βασιλεία. Ευλογία και χάρη του μονογενού του Υιού, με πιο ευλογικό εις το Παναγίου και αγαθό, και ευλογείο σου πνεύμα τη δίνη και όνειρος της αιώνας συνόμων αμήν. Δόξα σε Θεός και επισημοδόξαση, που αναστάθηκε των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Ιωσημών, με στο Δίαση των Αγάνων και Παναμόμων και Σαντιμητρός, την άμεση του Αυρού των Ισίου και Θεοφόρων Πατέρνημων των Αγίων και Δικαίων και Πατέρων για Αγίων και πάντα των Αγίων ελεήσεων και ζώων ημάς, και αγαθός λάθος και λέγει Θεός. Η ευλόγη των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού, ο ίδιος και ελεήσεων και ζώων αμήν. Στο Χριστός ο Θεός. Έτσι λυπάρει ο Άγιος. Ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και Κτήριου και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογημένη του Κυρίου δεηθρώμε, ευλογημένη και της σωτηρίας του Χριστότημα του Κυρίου δεηθρώμε, ευλογημένη του Σύμπατος του Ευσωτίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της το Πάτερ Νόσιος του Κυρίου δεηθρώμε, Κύριε ελέητον εν τα μυστήρες ευλογίας και προσφέρησεων των ενάθρων του Κυρίου δεηθρώμε, Κύριε ελέητον και Χριστότημα νεκταρίου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστός Διακονίας, παντός του πλήρης του λαού του Κυρίου δεηθρώμε, Κύριε ελέητον και ασταριάς είναι το λίγμα του και τη δυνάμει και ενεργία και επιπληκτήση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθρώμε, την αυτοδικά της από τους δρόσιους στην ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθρώμε, την καταπληκτές της ταπειτούτης, την καπαρτική της Κοριστιοτριάδος ενέργεια του Κυρίου δεηθρώμε, Κύριε ελέητον από την ομνόσιος και ψευδίας δια της φοιτήσεως του Αγίου του Πνεύματος του Κυρίου δεηθρώμε, Κύριε ελέητον για τους αποτρόπες μας χωρίς τώρα των διαβράτων εχθρών του Κυρίου δεηθρώμε,
δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Έστα σωτηρίας των ανθρώπων βαπτιζόμενων του Κυρίου δεηθώμε. ελέησον. Δάστε την προσεκτομένου του Αγίου Φωτίσματι και της σωτηρίας αυτού του Κυρίου δεηθώμε. Και κληρονόμους των αγαθών του Κυρίου δεηθώμε. Χριστού το Θεό του Κυρίου δεηθώμε. Και των αραβών του πνεύματος άσκητος και ανομητών εν τη ημέρα της προδράσης του Θεό του Κυρίου δεηθώμε. Για σκηνός αυτό το είδος του Χριστού παλικένες και ευστάς αμάρτιον και έτοιμα ΜΑΣΙΑ του Κυρίου δεηθώμε. Δέστης αυτούς εκείνος ο Θεός μονής της γης του μόνο του Κυρίου δεηθώμε. Δέστος αυτός και ημάς από πάσης ηλίξιος οργής του Κύριου για ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Λαλωτώσον ελέγχον και διάφυλαξον ημάς ο Θεός της ητάτη. Παναγίας εμφάνου και τεροπλοκημένης αντόξου και του Κύριου και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθρώμεθα. Κυρίου δεηθώ. Έσπαθμος και ελεήνων Θεός. Το εκάθεν καρδίας του νεκρού και τα κρίτα των ανθρώπων επιστάμενος μόνος. Του λαρέστη πνεύμα πανέστη ενώπιον σου, αλλά πάντα γλυκά και τετρατηγισμένος ευθορμής σου. Το κοινό σου με κατεμενήν δεν ρίξει με μηδέ το πρόσωπο σου απαστρέψατε μου, αλλά βάλετε με τα παραθώματα ιδιορατά. Ο παρολών ανθρώπων αμαρτύνεται πεθάνεια. Και απόκτηνο με το βήμα του σώματος και το σπίτι της ψυχής. Και όλος με αγία σου προτελεί τη δυνάμει σου και οράδι και πνευματική δεξιά. Είναι μια ελευθερία ανάμεσα επαγγελόμενος και τάφτην παρέκτων, πίστης για την αισθημάτα της φοβίας. Αυτός ο δούλος αμαρτίας αδόκιμος γένομαι. Μη δέσεις το καμόνος εκατός και φιλάνθρωπος. Μία αποστραφή αφαινομένος και κατεστημένος, αρισταπός του δομητήν αμυνεξίψου και ενίσχυσαν το προς τη διακονία του προκειμένου του μυστηρίου του μεγάλου και κορανίου. Και μόρφος όσου το Χριστόν τον παίρνουν για να γεννάσεις για τις εμείς ελεηνότητες. Και οικοδόμησαν αυτόν την θεμελία των Αποστόλων και των Φυτώσεων και μη καθένης, αλλά φύτευσαν αυτόν φύτες μαληθείας, εν τη Αγία σου Καθολική Αποστολικησία. Και μη ευθύσεις όπως προκόψονται αυτού εν εξηγία των ψάλτιδε, και διαθέτει το Πανάγιο σου όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Έγραψη Κύριε και θαυμαστάτα, έγραψε και ουδείς λόγος εξαρκέσει, προσύχνοντας θαυμαστία σου. Δόξα σοι Κύριε, έγραψε Κύριε και θαυμαστάτα σου, και ουδείς λόγος εξαρκέσει, προσύχνοντας θαυμαστία σου. δόξα σοι Κύριε, δόξα Έγραψε Κύριε και θαυμαστάτα, έγραψε και ουδείς λόγος εξαρκέσει, προσύχνοντας θαυμαστία σου. δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι το σώπραγμα συνέχιση της διαιτησής χρονία δικής στον κόσμο. Συ εκτεσάλος και υγεία δείχνεις της συναρμός σας. Σε ένταξης και στον κύκλο ενταξές στεφάνω σας. Σε εντρέμιση, εννοερέ πάση δυνάμεις. Σε ενήλιος, σε δοξάρι σελήνη. Σε ενθυκαντάσια, σε υπαπητοφός. Σε αυτή του συνάντηση, σε τριβέντες σε πηγές. Σε εξέντενας των ουρανών σιδέρνη. Σε εκτερώσαστε η μήνα και των εδάφων. Σε περιεθνήκα στη θάλασσα ψάμα. Και προς τον αρπάς των αέρων εξέδρας. Αγγελικές δυνάμεις συμπετουργούσι, και τον αρχαγγέλο χωρίς τον προσκυνούσι, τα πολιώματα κερδίς και τα εξαρτέρικα θεραπεία, κύκλο εστότα, και περιείχαμε ένα φόβο από το καταλήξετε. Σίγαστος ανατερίκα του τον αρκός και ανέκτατος, ήρθατε επί της γης, ορκήν του λαό, νομιώματι ανθρώπο γενόμενος. Που χαρακτηριστές τα διασπράξεις ελέους του, και άστεκοι τους διαβάσεις του νόμου του μήνους των ανθρώπων. Αλήθειες και έσως ασχημάς, ομολογούμε τη χάρη, κηρύσσουμε τον έλεο, που κρύψουμε την ευεργεσία, ταύτης πίσω που γονάζει δευτέρος σας, παρθενική υγεία σαλμίχη με τον τόπο σου, πάσα ευθύση συμπλήρης σε κανένα. Σίγα Θεός εμών επί της γης όχθης και της ανθρώπης ενεστράτης, σύ και τα ιερογράμμια ρήθητα υγεία σας, ουρανόθεν καταπέψεις να πεις το Πανάγιο σου πνεύμα, και τα σκεφαλάς οδηγήσεις των προδοτών, συνέρδες της λαργόντων. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρε σου και τη θεία της επιπίτηρης χωρής σου πνεύματος, και αγιάσον το είδος τούτο. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ,
Πάρε σου και νύχια της υπηρετήσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδο του Αυτός οι φιλάνθρωποι βασιλέ, πάρε σου και νύχια της υπηρετήσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδο του και δώσ' αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, στην ευλογία του Ιορδάνου. Πίσον αυτό από τα αρχαία σπηγή, αγιασμού δώρο, αμαρτημάτων κητήριων, νοσημάτων αλεξιτήριων, δέμος συνοδεύθερων, και συναντήσεις άμεσης απρόσιτων, αγγελικής ισχύας του πληρωμένου. Φυγέλασαν από αυτή την κουρένου του πράγματί σου, ότι το όνομα σου πήρε το καλεσάνι και το πασόν και το ψών και το δωρόν της εναντίας. Στο όνομα του Πατρός του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Συντριβίδας ανεκοτές σημείες εν το τούτο σημείες αυρούς σου πάσε ενάντια δυνάμει. Συντριβίδας ανεκοτές σημείες εν το τούτο σημείες αυρούς σου πάσε ενάντια δυνάμει. Συντριβίδας ανεκοτές σημείες εν το τούτο σημείες αυρούς σου πάσε ενάντια δυνάμει. Και το βάπτισον εν ο Θεός εσάς του Κύριε πνεύμα πονηρών, σκόπες συλλογισμών και θα έχετε σφάγα. Αλλά σε λέσουν τα πάντα τον άδειξο στο ίδιο του περίπερα και στη γη των απολυτρώσεων, είδωρα και ασμού, καθαρισμούς σακρός και πνεύματος, άδειξε τες μονάχους παραδειγμάτων προτινόμενους γης της πρόπαρης γενεσίας, ανεγεννημών πνεύματος και οδύσσιας άξμα έντιας καρσίας στη ζωή, σίγα δικαστήρια ρούσαστε και καθαρή γίνεστε. Αφαίρετε τα σπονδυλίας από το συνώνυμο. Σύ ευχαρίσω εμείς την άλλον αγέννηση διάς του πνεύματος. Επιφάνης δικείτε τόσο και το μεταπιστήνε των εναυτό βαπτιζόμενων. Τους αποφέρετε με τον παλαιόν άνθρωπο των φιλόμενων κατά αδερσή της ημίας. Της απάτης, ενδύσσατε των νέων, των αγέννημων κατηγορές τους αυτών. Είναι αγενόμενος σύγχρονος, ομοιώματος δράσεων βαθέντος και νονοσέτησαν σου γέννηκες. Και φιλοάψας την δωρεάν ζωή του πνεύματος. Για αγαψίζω την παρεμετασύ της χάριτος. Δέχεται το πλανήτη των αντίσεων και όσοι κατευθυντής της προδότης θα προδώσει ενώ εσύ το Κύριο τον Ιησού Χριστό, ότι εσύ πρέπει κράτορος σε τιμή και προσκύνησης, άμα το ανάρτητο σου Πατρί και το Παναγίου και κάτω και το Δίο του Πνεύματι, μην και έλει και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Βάση, ας και παράσι τον το Κύριο πλήνωνε. Αμήν. Και του Υιού. Αμήν. Και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Του Κυρίου Λεϊτών. Λες του Ταγγύριο Θεός των Πατέρων ημών, ότι σε δίκη πρωτότου Νόε. Δηλαδή σκληρά να προσκύρα κάπου σε λαϊκή των πιστώματος, καταλλαγή της σύμβολος της σωτηρίας τεστής από τον καταξισμό και το ότι σάλες της κοινωνικής εκκλησίας σας, ότι της ελεύθερας των καθημών της κλήρωσης των Αγίων του Μυστηρίων Προλογίτας, ότι αυτού και το συνόμο Φωνιάνος του Εκκληρώσας του Πανεδρέου, αυτός ο λόγος των κεντρικών τερέλων της δυνάμει και ενεργεία και επιφυσής του Αγίου Πνεύματος, ώστε γεννήσει αυτό χρήσμα αυτοξίας, όπλο δικαιοσύνης, αναγκασμό της γης και σώματος, πάση διαβαλικής οδηγίας αποστόλων, της απαλλαγής καρπών πάσχων να χτυπήσει ή και μεταλαβάσεις αυτού. Της δόξας και του μονογενούν σου Υιού και του Παναγίου και αγάπου και το Θεό του Πνεύματος δικαίει και εις τους αιώνας των αιώνων. Αλληλούια, αλληλούια, των πάντα άνθρωπον, ερχόμενος των κόσμων, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αμήν.
Ευθύεται ο Δός του Κωνσταντίνος, έλεγε αναγκαλιάζοντας στο όνομα του Πατρός και του Ιού και του Αγίου Πνεύματος. Η Θεία η πίστη και σώμα. Η σαρκοή πίστη. Η σωστή εμποδία. Το στόμα μου να λύσει τη σωτία και η επιλέξη της καρδιάς μου γίνεται. Του πορεύεται σε καρδιά βήματά μου. Του πατή μετά λόγων και σκοτίων και επιπάσαν τη δύναμη του εχθρού. Έτσι είδε ο οποίος άφηνε και έψιλαν κάνουν. Συνέντησός με χέρμα πίσω με κάθε παιδάσου. Είπε ο Κύριος, όσοι θέλει ο πίσω δελτή, απαρτισάστε εκ των κεράτων των ψαυρών αυτή και των φίλων. Στο όνομα του Πατρός αμήν, και του Υιού, αμήν, και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν, και του Υιού, αμήν, και του Αγίου Πνεύματος. Oi,
πιστευτικός, παραότης άρμαση, προτίστας εινώσεν, ευτεύους διαγράφτας, το αρρήκητον όπλος, διον Χριστός άσονε, στον Θεό ημονότηδε δώσαντεν. Ράγος εις τύπος του μυστηρίου παραλαμβάνεται, ως αυτόν το ΠΡΗΝΗ των ιερέων. Εις πυρεδούσι δε πρώην Εκκλησία, μην εξήντησε, σύνοστατος εις κράτος και στρεβαίωμα. Εις ακήκο ακύριε, εις οικονομίας σου των μυστήριων, κατενόησα τα έργα σου και δόξασαν σου την θεότητα. Ότι μακάρις των σύλλων, εγώ ετάστη Χριστός, ο Βασιλεύς και Κύριος, διουμέτων και των σύλλων, απαγγίσαν, ο εσύ τελεαστής, Θεότο προσπαγέτης αρχή, το παρέχοντι, την ειρήνη νοτίον Θεός εστράφης, παράμαστιονας, κατοϊνώτη εκπετάσας, των σωτήριων πάτος, των διαιτήκους αυτών, των πεπίμερος εκδής, υπεκόσμιον αράσταση, υπεσογράφησε, ως αρχικός παγέτος, Χριστούς του Θεού και σήμερα εγέρσεις τον κόσμο ποτίσαντος. Εκρός προς τεν ματηράνου της Θεός, λαούς εκρόνησε, Θεός αφής και της στιγμίας Θεός δείχε. Όμως Χριστός που και δημάτωσεν, τιμός Κυριώτης του Τιμόνιου, Μαλαντικούστη πρόσωπος βέρμας της Χριστινότητες εξάλλας, ο υπερήμητος των πατέρων και ημών, Θεός ευλογητός. Κύριος ελεημνώμε, Κύριος ελεημνώμε, Αγιά Χριστός Αγιατελός, Αγιά Χριστός Επιστευαντασίων Μόνους στο παροντίκιο, την και πατήν αυτού. Η ευλογήσεων καθεβήτων, Θεός ευλόγησαν σε αντιπροσωπούς αυτήν τα τρανσελιά, ευλόγησαν την κεφαλή του δούλου του Κωνσταντίνου διαρκερός επί του Αμαρτωλού, επιστητών αυτό το πνεύμα της του Αγίου, όπως προκόπτουν την ηλικία και τον γύρο, δόξησαν ευαίσθηση γη και αγάπη πάσα στα σημεία της ζωής αυτού. Ότι προέρχεται πάσα όψα τη γη και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό, και το Αγίο Πνεύμα τη γη και Αγίου στους αιώνας των αιώνων. Ευλογούμε και προσκυνούμε τον Κύριο, ευλογείτε παιδες, της Τριάδος της άριθμη, δημιουργών πατέρα Θεός, δημιουργείτε πως συγκαταμανταλώτων και τον πυρισμός των μεταπίσαντα και υπερυψούτε το πάση ζωή
προσθήσεσαι τυχόν, τυχούτα το σταυρό το υπόλων εκεί, ΛΕΙΤΟΥΡΓΙΑ έδρον. Διον ενισχυμένων, προσκυνώντες αυτός σε μεγαλύνουμε. Χριστός Θεός πάμε σε μήνυμα. Κυρίου δεηθώμε, ότι Άγιος Σου ευλόγημον και Σου και τον ξανανέφεσομε, στον Αυλή και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα Κυρίου και Αρή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστόν ευαπτιστήσε, Χριστόν ελέησατε ΛΕΙΤΟΥΡΓΙΑ. Όσοι Χριστόν ευαπτιστήσε, Χριστόν ελέησατε αλληλούια. Χριστόν ευαπτιστήσε, Χριστόν ελέησατε αλληλούια. Όσο Πατρί και Υιό και Αγία Χριστόν ελέησατε αλληλούια. Χριστόν ευαπτιστήσε, Χριστόν ελέησατε αλληλούια. Κύριος φωτισμός του και φωτισμού, Κύριος υπερασπιστής της ζωής, προδομέως επιστολής πάντου του ανάλογα, αδερφοί, όσοι Χριστόν ευαπτίστημε εις τον θάνατον αυτού ευαπτίστημε, συμμετάχθημεν αυτό δια του βαπτίσματος εις τον θάνατον, είναι ως περιέλθει Χριστός εκλέκτος δια της δόξης του Πατρός, ώστε και εμείς εν καιρό της ζωής περιπατήσομε, εγκασύμφητη και μόνα με τον νιώματι του θανάτου αυτού, αλλά και της Αναστάσεως εστόμεθα, που τον γινώσκονται τότε ο παλαιός ημών άνθρωπος συναισθανώθη, είναι εγκαταγνηθεί το σώμα της αμαρτίας, του μητέρη του λέγει ΜΑΣΙΑ αμαρτία, ο γάρα το θανότε δικαίωται από της αμαρτίας, ιδέα πεθάνοντες και Χριστό, πιστεύουμε ότι και εσείς ζήσον εν αυτό, ειδώντες ότι Χριστός εγερθείς, εκ νεκρών, του τέτοι αποκρίστη, θάνατος του τέτοι κυριεύει, ο γάρα πέθανε και αμαρτία πέθανε, επάβαξ, ορέζει ζει το Θεό, ούτω και εισβογήσεστε, αυτόν νεκρός μένει μια αμαρτία, ζώντας δε το Θεό, εν Χριστώ Ιησού του Κυρίου Σοφία ορθή ακούσαμε του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Εκ του καταναφέρουν Αγίου Ευαγγελίου Πανάγνωσμα πρόσκομε. Στο κεραίοι κοινωνίας 10 μαθητές επορεύτησαν στη Γαλιλαία, εις το όρος του εκάστοτε αυτής ο Ιησούς, και οι γόντες αυτού προσεκίνησαν αυτό ιδεετίστατα, και προσεύχομεν εις τους ελάχιστον αυτής λέγον, εδώ την υφάσα εις τους λέμονων και πηγής, πορεύτεντες τους μαθητεύσατε πάντα τα έθνη, βαπτίζοντες αυτούς στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, διδάσκοντες αυτούς τη πάντα όσα με δηλάνει ημί, και ιδρύγοντες τη μονιμή πέτα στα ημέρα, έως της συντελείας του αιώνων. Αμήν.
Ευλέξον ημάς ο Θεός και δεν το μεγαλώσοντα μετά σε μάγισον και δέσιο αιώνα. Ιδόμαστε και υπέρ των εξωγών και ορθοδόξων χριστιανών. Ιδόμαστε υπέρ των πατρών και επισκόπημων, Ευκαρίου και Παύλου και Χριστό ημών αδελφότητο. Ιδόμαστε με την ευλογής ειρήνης, υγείας, αγγελίας και της σχέσεως καλήσεως και αδέσους των μαθητών του Θεού. Κωνσταντίνου και Νοομαντήτου, συντριπτονεύσει για να δώσω αυτού. Ο άνθρωπος της Σπάρτης, εσύ τυχόντουσαν να αναπέμπουμε. Στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Οικαία και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στο όνομα του Πατρός Αγίου και του Υιού Αγίου και του Αγίου Πνεύματος. Δικαιώμης εφωτίστης, ευαυτίστης, εφωτίστης, ευηρώτης, δικαιώμης, αντελούστης, στο όνομα του Πατρού, Ιερές του Υιού, Ιερές του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα Συ ο Θεός, ευτυχημον δόξα Συ, ότι οργάνει γάμμα Χριστίνε καταδεχτάνης για την ημών σωτηρία, και αναστάθεκον με γνώμη Χριστός αληθινός Υιός ημών, τες παιδείες της παρακράτου και πανομών Αγίας αυτού Μητρός, τι αδυνάμει του Τιμίου και του Οποίου Σταυρού, προστασία στο Τιμίου Κορανή, δυνάμει να συμμάθουν ηγεσίες και την εντόξη του Τιμίου των δρόμων και βαπτιστή δάμου, τον εντόξο Θεοστέφτεν και Αποστόλου Βασιλέων Κωνσταντίνου και Ελένη, το Αγίου και Δικαίου Φίλου του Χριστού Λαζαρου, τον Τεραγιάδη, τον Αγίου και Δικαίου του Θεοπατών Ελχηγιάδης, του Οσύπατος του Κυριακού Καναπορητού και την μνήμη επιτελούμε και πάνω των Αγίων. Ελεήθηκε και σώσε ημάς, ως αγαθός την άνθρωπος και δεήμων Θεός. Διακόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς. Μητέρα θα διέξω, ανοίξτε την άλλη λοιπόν. Περίμενε, έλα της. Όσοι Χριστός ευαυτιστήσετε, Χριστός εδεδείχθαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστός ευαυτιστήσετε, Χριστός εδεδείχθαστε, αλληλούια. Όσοι Χριστός ευαυτιστήσετε, Χριστός εδεδείχθαστε, αλληλούια. Παράγεται εσείς στο παιδί του βαπτιστές, στο έτομα της Αγίας της Λάδας, στο μαθητή μέλη έτομα της Χριστιανικής Λάδας, να το προφέρει και τις τέρες του Χριστιανού, είναι το Κωνσταντίνου στην Αγία Φάση. Ούτε το πολιτικό να κάνει έπρεπε των ανθρώπων, όπως είπε ο Συλλημός Ακαλαέργα και το Σιάτο Πατέρι μας δεν Amen.
και του Αγίου Λαζάρου ιεροκάτευτη στην τιμάτα την κλήρη Μαρία πάσαινε και την Αναστασία του σημειοφόρης κίνηση μακρούσα εκ του Αγγέλου όπως εκκλήστηκε Κυρίου κυβερνούσε Κάποιος που ονομαζόταν Λάζαρος Ρώσας. Ήταν από την Ιταλία.
Κύριε, αν κινήθηκε, θα γίνει καλό. Ο Ιησούς όμως είχε μιλήσει και τη φορά αυτό. Εδώ είχε ένα νόημα που μιλάει για τους καθισμένους. Τότε λοιπόν ο Ιησούς μιλήσει τα πάντα. Ο Λάζαρος πέθανε. Και την παρέμει με την πάμε και εμείς να κάνουμε μαζί. Όταν λοιπόν έφτασε ο Ιησούς, ο Λάζαρος βρισκόταν πλέον 4 μέρες στο μήνα. Κανείς δεν φαντάζεται, ο Λάζαρος θα απόστασε με τα 5 ζωή μπροστά. Πολλοί από τους Ιουδαίους της πόλης, καθημερινές της Μάρτυρα και του Αγιου, είχαν παρηγορήσει για να κάνουν την αλήθεια. Όταν όμως η Μάρτα έμαθε ότι έφτασε, πήγε να την τότε δεν ξεκινάμε. Όλοι ανέσουν εδώ, θέλω να προσκεφτώ, όχι να ζητήσετε από τώρα, αυτές θα σου πω τώρα. Μα δεν πώς θα να σκεφτήσω. Ξέρω πως όταν θα γίνουν ενάσεις, δεν θα πούμε. Οι Ιουδαίοι λοιπόν που ήταν στο σπίτι του παρηγορούσαν όταν είδαν τη Μαρία να σηκώνεται βιαστικά και να κλείνει την ακολούθηση. Νομίζοντας ότι πηγαίνει στο Λαμίνα για να κάψει. Η Μαρία που τα γέφτηκε πήγε του Ιησού, καθώς ο Λαμπίτης έπαιξε αυτόν τον Ιουδαίο. Κύριε, αν ήσουν εδώ δεν θα πέφτουν να λυπώσουν. Ο Ιησούς ήταν στην Ευθυντία, να κάνει το Ιουδαίο στην Ευθυντία, γιατί είχε μαθία. Δεν είχε μαθία. Κύριε, έλεγε μας. Και το Ιησούς. Εάν είσαι καθόλου θα κάνει κάτι ώστε και αυτός εδώ να μην κάνει. Ο Ιησούς, παρασμένος του άλλου του Χριστός μέσα, έχει τις φωνές. Αυτή δεν είναι σπουδιά, και επειδή σε δέσεις και δεν έχει δει την Ελλάδα. Βγάλτε την Ελλάδα. Που λέει η Μάρτα. Κύριε, δεν θα έκανε λίγο κάτι. Γιατί είναι τέτοιο να σου λέει. Δεν σου λέει να πας και σκέψεις, θα δεις και λέει να μην μπορεί. Έτσι δεν είναι που σου φτιάχνει και σε δίνει. Τότε ο Ιησούς χτύπησε τα μάτια ψηλά και θα σκέφτεται. Εγώ το λύσα να πληθάνει. Το έκανε όμως για κάνει την πλήτη που σκέφτεται δεν μπορεί. Να τη σκέφτεται προσοχή μου. Τώρα θα είναι αυτό. Λάζαρα σαν να το δείτε να πέσει. Λάζαρα, έλα έξω. Εκεί και ο Θεός που κομμένει το δώσε και τα χέρια και πάνε να χαρίζεις και το πόσο πόσο το επιβεβαιώνει να φυλάσει. Πώς λέει η Χριστός.
Λύστε το και αφήστε τον ανθρώπο μας. Πολύ λοιπόν από τους Ιουδαίους, αυτοί που είχαν έρθει να επισκεφτούν τη Μαρία, είδαν τι έκανε ο Ιησούς πίστεψαν σε αυτό. Μερικοί μας παρακούσαν να εκτεθούν στους Φαρισαίους και βρίσκονταν αυτό που έκανε ο Ιησούς. Στην πέρα που οι αρχιερείς και οι Φαρισαίοι συμβούλοι είπαν, τι θα κάνουμε. Πολλά σημεία κάνει αυτός ο άνθρωπος. Αν τον αφήσω. Θα αποδεδομένοι και θα καταστρέψουν και τον ναό μας οι πρόεδρος.